Είναι η πρώτη μας φορά που βρισκόμαστε στο νέο γήπεδο της Λεμεσού, το οποίο σήμερα έχει βαφτεί σαν πράσινο, όπως βλέπετε κι εσείς. Έχουμε έρθει εδώ για να δούμε το Aris Real Betis, το παιχνίδι είναι η τρίτη αγωνιστική για τους ομίλους του Europa League. Ένα παιχνίδι το οποίο αναμένεται να έχει μεγάλο ενδιαφέρον, αφού πρόκειται για όμιλο στον οποίο οι 4 ομάδες, δηλαδή οι δύο που θα δούμε τώρα και οι Rangers με την Sparta Pragas, ισοβαθμούν. Πώς θα κοστίζουν τα εισιτήρια? Είμαστε εδώ, έχουμε πάρει τα εισιτήρια μας έξω από την W1, κεντρική κερκίδα, από την οποία θα δούμε το παιχνίδι. Κόσμος μπαίνει στο γήπεδο, σε 10 λεπτά ξεκινά το παιχνίδι και είναι έντονο το ρωσικό, το λευκορωσικό στοιχείο λόγω και του ιδιοκτησιακού καθεστώτος του Άρη, ο οποίος ο ιδιοκτήτης του Άρη είναι Λευκορώσος ως γνωστό. Είναι αυτός που έχει πάρει την ομάδα τα τελευταία χρόνια και την έχει φέρει εδώ που είναι σήμερα. Δηλαδή την έχει πάρει από μια ομάδα που ήταν αναστασέρ μεταξύ πρώτης και δεύτερης κατηγορίας και την έχει μετατρέψει σε ομάδα πρωταθλήτρια. Έχει πάρει το πρώτο του πρωτάθλημα. Η ομάδα έχει μπει σε ομίλους Ευρωπαϊκής Οργάνωσης για πρώτη φορά στην ιστορία της και όχι μόνο αυτό, έχει πετύχει και μια ιστορική νίκη στο προηγούμενο αγώνα κόντρα στη Rangers με 2-1. Πάμε να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Τεχνικό πρόβλημα. Όντως. Πήγαμε από πλάγια, ναι. Ξεκινήσει ο αγώνας, είμαστε στο δεύτερο λεπτό. Για κάποιο λόγο που δεν έχουμε καταλάβει, ίσως αυτό να οφείλεται στο ότι οι οπαδοί του Άρη είναι φιλήσυχοι. Πέραν των οπαδών της Real Betis που βρίσκονται στην απέναντι κερκίδα, υπάρχουν και κάποιοι έτσι διάσπαρτοι μέσα στους οπαδούς του Άρη. Γενικότερα υπάρχει έτσι κοντά στους 3.500 κόσμος στο γήπεδο. Αριθμός ικανοποιητικός για τα δεδομένα του Άρη.
τελειώσει το πρώτο ημίχρονο, στο 0-0 οι δύο ομάδες. Εδώ ο δημοσιογράφος του Fox Sports κάνει τη δική της αποτίμηση. Η δική μας αποτίμηση είναι ότι δεν υπήρχαν πολλές ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο. Μία για την κάθε ομάδα. Στην αρχή του πρώτου ημίχρονου ο Άρης πήγε δυνατά, έχασε την ευκαιρία με τον Παπίνα. Και στο τέλος, στο 40, η Real Betis είχε την δική της ευκαιρία. Ελπίζουμε να δούμε καλύτερο θέμα στο δεύτερο ημίχρονο. Είσαι ο παλός του Άρη? Όχι. Είσαι ο παλός? Ναι. Αλλά ήθελε να λύγει ο Άρη? Στις κυπριακές ομάδες? Εντάξει. Το ευρωπαϊκό παιχνίδι και ο Μάρτης Παπέγα, ο Άρης συμπαθητική ομάδα. Η ομάδα συμπολίτης. Ακριβώς. Έχει ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Εδώ βλέπουμε τις παίκτες της Real Betis να προθερμαίνονται. Ανάμεσά τους εδώ και ο Ισκο, το μεγάλο αστέρι της ομάδας. Ο σκεφτής ο οποίος έχει αγωνιστεί και για τα χρώματα της Real Madrid αλλά και για τα χρώματα της Εθνικής Ισπανίας. Κάποιοι οπαδοί οι οποίοι έχουν εισέλθει στον αγωνιστικό χώρο προφανώς για να πάρουν τη φανέλα του αγαπημένου τους παίκτη. Το παιχνίδι έχει τελειώσει. Η Real Betis είναι αυτή που κατάφερε να κερδίσει με 1-0 τον Άρη, ο οποίος σκοπάλεψε όσο μπορούσε. Ωστόσο στο δεύτερο ημίχρονο οι Ισπανοί ανέβασαν απόδοση, πίεσαν, έχασαν κάποιες ευκαιρίες και κατάφεραν να σκοράρουν. It wasn't a very good game, but last week when the game was the most important thing. Okay, and It wasn't a great game. Okay. Very good weather, nice result, very nice food. You are here for the match only? Only for the match. Really? Well, we came yesterday and we go tomorrow. We go Wow, tomorrow. wow. So you are a fan of the Real Betis? yeah. Okay, nice. follow Real Betis Everywhere. Everywhere. Yeah. If I can, whenever I can. What is Real Betis for you? It's a part of my life. Is that? Okay. Simple as that. Wow. No, no, I don't like it. Αυτή ήταν η εμπειρία μας στο Alpha Mega Stadium. Είδαμε από κοντά τον Άρη σε ευρωπαϊκό παιχνίδι. Ωραία εμπειρία. Αυτό που θα ήθελα να δω αυτό το γήπεδο που φοράει περίπου 8.500 γεμάτο, γιατί πιστεύω ότι θα έχει πολύ καλή ηχητική. Κάνετε μια δήλωση, μια κουβέντα, να μας πείτε πώς νιώθετε που βλέπετε τον Άρη, που φαντάζομαι ο Άρης ήταν μια ομάδα μεταξύ προς δεύτερης κατηγορίας. Φτάσετε τον τώρα να παίζει ευρωπαϊκό παιχνίδι. Ήταν μια φορά ομάδα δεύτερης κατηγορίας. Πλέον Πλέον έχει άλλα πλάνα. άλλαξε επίπεδο. Και στο πρωτάθλημα. Το παιχνίδι αντιμετώπισε μια ομάδα της Ισπανίας τρίτη στον πίνακα και ίσως προς ίσον και μπορούσε και να κερδίσει, είχε 2 δοκάρια. Αυτό είναι το πρωτάθλημα. Έχει μέλλον. Έχει μέλλον. Είναι νεκροί οι παίκτες του. Είναι η πρώτη ομάδα που έχει την μικρότερη αναλογία ηλικίας των παίκτων. Φέτος που ο Άρης έτσι είναι και το πρωτάθλημα, έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή marketing εκστρατεία, προβολή τόσο στα social media
όσο και σε offline πλατφόρμες και κανάλια. Φαίνεται ότι έχει γίνει μια έτσι στοχευμένη στρατηγική πρόθεσης του Άρη. Συνδέεται με το ευρύτερο στοιχείο της Κύπρου, δηλαδή είσαι Άρης, υποστηρίζεις την Κύπρο, που είναι κάτι έτσι πάρα πολλά όμορφο και σημαντικό να γίνεται. Σήμερα. Εντάξει, γενικά βλέπουμε το ότι ο Άρης είναι παντού, δηλαδή παίζει και σε διαφημίσεις και στους δρόμους παντού.